definition είναι που παίζει και δεν θα το έχετε αυτό στο νου σας. Άρα πρέπει να θυμόμαστε λίγο πού είναι συνήθως που εντοπίζεται η βλάβη. Όταν έχουμε ένα νεονάκι το οποίο έχει συγγενές λογόδες εμφύσιμα, αμέσως μετά από το τοκετό, πώς θα φαίνεται αυτός ο πνεύμονας. Δεν θα φαίνεται διαβγαστικός, δεν θα φαίνεται μαύρος, όπως είδες στην προηγούμενη κατάλογη που είναι το παθολογικό, θα φαίνεται πιο άσπρος, πιο αδιαφανής. Γιατί δεν έχουν ανοίξει οι κυψελίδες και μέσα στο παθολογικό αυτό πνεύμονα, έτσι μέσα στις παθολογικές αυτές τις κυψελίδες υπάρχει υγρό. Άρα εδώ έχουμε πού είναι η παθολογία, εδώ σε αυτή την ακτινογραφία. Αριστερά. Βλέπουμε ότι, αλλά όταν βλέπεις αυτή την ακτινογραφία, δεν θα είσαι σίγουρος ότι είναι ένα συγγενές λογόδες εμφύσιμα. Θα το βάλεις στο μυαλό σου ότι μπορεί και να είναι συγγενές λογόδες εμφύσιμα ή να είναι κάτι άλλο, να είναι μια συμπαγής μάζα, μια πνευμονία, μια οτιδήποτε. Αλλά στις πρώτες μέρες θα το δεις σαν αδιαφάνεια και όχι σαν αδιαφάνεια και όχι από την αδιαφάνεια. Θα το δεις άσπρο δηλαδή και όχι μαύρο. Μετά έχουμε την περιοχή της υπερδιαφάνειας, αερίζεται πολύ περισσότερο από το φυσιολογικό πνεύμονα. Αυτό σημαίνει ότι αυξάνεται ο όγκος, το volume, έτσι, γιατί στην ιατρική, στην Ελλάδα, στην ουρολογία, ο όγκος και είναι συνώνυμο με τη μάζα, έτσι. Το παιδί πολλές φορές γίνεται, ενώ στην Αγγλία έχουν συνήθως πιο φτωχή γλώσσα, άλλο είναι το τούμο και άλλο είναι το volume. Εδώ αυξάνεται το volume, γιατί θα διαβάζετε αγγλικά, δεν νομίζω ότι θα διαβάζετε ελληνικά, αλλά πρέπει να ξέρετε και τις ελληνικές ορολογίες. Υπεραρίζεται ο αριστερός αναλογός σε αυτή την περίπτωση και τι θα κάνει αυτός που αυξάνει το όγκος, μετατοπίζει το μεσάβλιο προς τα δεξιά. Έτσι. Ο δεξιός πνεύμονας είναι φυσιολογικός, ενώ άμα πας και δεις στις ακτινογραφίες, στις αξονικές κλπ. Το μάτι μας τι βλέπει, γιατί βλέπει διαφορές πυκνοτήτων. Και πολλές φορές, όταν βλέπεις διαφορές πυκνοτήτων, δεν ξέρεις ποιο είναι το φυσιολογικό και ποιο είναι το πυκνότερο, είναι το φυσιολογικό ή το διαβγαίστερο. Εδώ προφανώς αυτό είναι το παθολογικό και αυτό ενώ να το δεις αυτό με αυτό, λες τι γίνεται. Εδώ έχει πνευμονία, όλος ο πνεύμονας είναι θολός. Αυτό είναι το φυσιολογικό και το βλέπει το μάτι μας θολό ή και με αυξημένη πυκνότητα, γιατί το βλέπει δίπλα στο υπερδιαβγαστικό, το οποίο αυτό είναι το παθολογικό και βέβαια μπορεί να δεις και κατάσπαση του ημιδιαφράγματος, γιατί αυξάνεται ο όγκος και πιέζεται το διάφραγμα. Και βέβαια θα δεις την αξονική τομογραφία. Και εδώ, το ίδιο που σας λέω. Εδώ υπάρχει κάτι, άμα δεν είσαι έμπειρος, λες εδώ τι θολός, τι μικρός πνεύμονας, γιατί είναι αυτό, το παθολογικό είναι αυτό, έτσι, είναι η εγκάρσια ταινής, αξονική τομογραφία. Έχουμε αυξημένη αδιαφάνεια, αυτή είναι αυτό τι είναι. Αυτή η εικόνα τι είναι. Σε τι επίπεδο. Σε τι επίπεδο. Στεφανία. Λοιπόν, αυτή είναι μια αξονική τομογραφία, δεν κάνουμε εξετάσεις περίοδο, έτσι, χαλαρά. Παίζουν το τετράγωνο των αστέρων, μην τρελαίνεστε, συζήτηση κάνουμε. Το πρόβλημα θα είναι όταν φτάσετε μπροστά σε μια μάνα που έχει ένα τέτοιο παιδί, θα πρέπει μερικές φορές πολύ γρήγορα να δώσετε μια απάντηση. Τώρα αυτό που κάνουμε είναι σαν χόμπι κάτι. Εντάξει, αυτό μην ούτε να πόνεστε, ούτε μάθετε. Ούτε με τις εξετάσεις να πόνεστε, γιατί τις εξετάσεις αν ασχοληθείτε, δεν υπάρχει περίπτωση να τις περάσετε. Λοιπόν, γιατί όλη η ώρα, όταν αυτό τι θα μας βγάλει στις εξετάσεις, λοιπόν, άμα τα διαβάσετε, θα είναι πολύ πιο εύκολα από αυτά που λέμε. Λοιπόν, και έχουμε συνεπώς το εμφύσιμα. Το λέει και η λέξη, έτσι, λογώντας εμφύσιμα. Η αξονική τομογραφία, σε αυτούς που είναι έμπειροι και είναι νευμονολόγοι κλπ., θα γίνει για την επιβεβαίωση. Ακόμη και τώρα η απλή ακτινογραφία, που είναι ένα ψυχικά πρωτόγωνο εργαλείο απεικόνησης, όταν ένας νευμονολόγος ξέρει την κλινική εικόνα και δει την ακτινογραφία μαζί με τον ακτινολόγο, τον παιδοακτινολόγο, θα την κάνουν τη διάγνωση. Βέβαια γίνεται και αξονική για να δεις κάποιες λεπτομέρειες ή για να επιβεβαιώσεις την διάγνωση. Και βλέπεις εδώ ότι υπάρχει αρέωση των αγκιακών
πόσα αγγεία υπάρχουν εδώ και δέστε πόσα αγγεία υπάρχουν εδώ. Και επίσης, αν ένας λογός είναι ο οποίος αυτός υπερδιατείνεται και έχει αυτή την ακτινοδιφάνεια, μπορεί να πιέζει τον διπλανό λογό που δεν είναι αυτό εδώ πέρα το περιστατικό και να ατελευτατεί. Και επίσης βλέπετε όλο αυτό το μεσάβιο το οποίο έχει πάει δεξιά της μέσης γραμμής. Αυτό εδώ πέρα το πράγμα τι είναι. Μπροστά αυτό τι είναι, σε αυτή την. Είναι ένα νεογνάκι. Όλο αυτό το πράγμα εδώ τι είναι. Έχει και όνομα το παιδί. Δεν κάνω την ιδέα τι είναι. Πάρε το ρότα και δείξε μου που είναι καμιά. Δείξε μου, πού είναι η καρδιά. Εγώ μιλάω για αυτό εδώ. Δες λίγο. Αυτό εδώ μπροστά. Αυτό εδώ τι είναι. Ο θύμος. Ο θύμος. Ο θύμος. Έτσι, έχουμε ένα νεονάκι. Η καρδιά φαίνεται εδώ στην Στεφανία ανασύνθεση. Είναι αυτή. Εδώ βέβαια είμαστε κάπου σε αυτό το επίπεδο. Αυτά είναι τα μεγάλα αγγεία, έτσι, που εκφύεται εορτή, ανώνυμος κλπ. Αυτό εδώ όλο το μπροστά είναι ο θύμος Αθένας, ο οποίος είναι απόλυτα φυσιολογικό, μου φαίνεται σαν μια τεράστια μάζα και στην τομογραφία και στην αψονική τομογραφία. Εδώ έχουμε ένα άλλο τέτοιο περιστατικό. Ποιο είναι το παθολογικό, ποια είναι η παθολογική πλευρά. Είναι, ξέρουμε διάφορα, είναι συγγενές λόγω της αφήσης. Ποια είναι η παθολογική πλευρά. Δεξιά. Για μπορείς να μας περιγράψεις τι βλέπεις δεξιά. Πού είναι η ακτινοσκιερή περιοχή, πού είναι. Α, υπάρχει άδεια φάνη. Πού είναι, έχεις το... Όχι, δεν θα λες πάντα από την πλευρά. Πού είναι, δείξτε το μας με το διάρσορα και πες πού είναι αυτή η ακτινο αδιαφανής περιοχή. Δείξτε το μας έτσι λίγο, κάνει μια... Δεν κάνω στάση, παιδιά, έτσι. Εμφανίστηκε το είδες. Κάνε το πάνω στο... Σαν να το κάνεις στο αυτό, ύστερα το οδηγείς. Να βάλω το πάνω στο... Έτσι είναι το πάνω. Το χέρι δεν μπορείς να το βρεις. Ωραία. Αυτή είναι η αδιαφανής και έχεις δηλαδή ουσιαστικά ένα τεράστιο πνεύμονα από τη δεξιά μεριά υπερδιαφανή, κατάμαυρο, και ο άλλος ο πνεύμονας είναι το ένα πόσο, ξέρω εγώ, τέταρτο του. Η καρδιά που είναι. Και έχει μετατοπιστεί, έτσι. Δεν είναι στη μέση γραμμή, γιατί η καρδιά είναι στη μέση γραμμή και έχει μια στροφή προς τα αριστερά. Αν δείτε αυτή την εξέταση, μιλάμε για αρέωση των αγγειακών δομών. Δέστε πόσα αγγεία έχει από εδώ και πόσα αγγεία εδώ πέρα, πόσο ερημωμένη είναι αυτή η περιφέρεια. Είναι μια κλασική περίπτωση αξιονική τομογραφία σε εγκάρσια ατομή, που πάντα οι ξενικές είναι εγκάρσια ατομή. Αυτό είναι σε στεφανιαίο επίπεδο και αυτό είναι στο επίπεδο, το είπες πώς το είπες στο επίπεδο αυτό. Ο βελιός. Στα αγγλικά πώς λέγεται το βελιό επίπεδο. Κάποτε μια παρουσίαση ήταν στα αγγλικά και κάναν φυσαρία όλοι. Εγώ είμαι υπέρ των ελληνικών πολύ περισσότερο από όσο είναι άλλα. Πρέπει να ξέρετε τους όρους και στα αγγλικά, γιατί πολύ γρήγορα θα χρειαστεί να διαβάζετε μόνο αγγλικά, ευτυχώς ή δυστυχώς. Λοιπόν, σάτιστα λέγεται η βελία ατομή, αλλά μην ξεχνάστε για την ρώτατε αυτή τη λέξη που είναι ο βελιαίος. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ελληνική λέξη. Λοιπόν, εδώ τώρα είναι ένα περιστατικό, επίσης από τη βιβλιογραφία. Η επόμενη κουβέντα που θες να μας πεις ποια είναι η παθολογική πλευρά. Δώσ' το. Ναι, εσείς. Σε αυτή την πρώτη σε αυτήν εδώ την ακτινογραφία. Έχεις ένα παιδάκι 4 χρονών,
συγγενές λογόδες φύση. Και αυτή είναι η απλή του ακτινογραφία. Αυτό εδώ τι είναι, μπορεί κανείς να πει τι είναι αυτό. Αυτό εδώ που είναι, εδώ έχει το αστεράκι. Αυτό εδώ τι είναι. Αυτό το κάτασμα, το πράγμα τι είναι. Γιατί το βάλαμε εκεί. Ο θηροειδής. Αυτό είναι, έτσι έπρεπε να γίνει και έτσι πρέπει να γίνει. Λοιπόν, πού είναι η παθολογική πλευρά. Δεξιά ή αριστερά. Μπράβο. Και γιατί είναι δεξιά, τι βλέπεις εκεί, πες τα λίγο. Εδώ τα γράφει κιόλας, αλλά εντάξει, μην έχετε αγωνία, παιδιά, εδώ κάνουμε συζήτηση. Υπερ-reflected, δηλαδή υπερ-αεριζόμενο, αυτό το τμήμα, έτσι. Βλέπουμε τον βρόχο. Βλέπετε, λέει εδώ πέρα τι γράφει enlarged segmental bronchi, δηλαδή είναι αυξημένη διάταση, είναι διατεταμένη η βρόχη, έτσι, ενώ αυτός ο πνεύμονας είναι φυσιολογικός και όντως υπάρχει και μία στροφή των δομών, μια πίεση των δομών του μεσαυλίου, τέστη της καρδιάς προς τα αριστερά. Τώρα αυτό δεν ξέρω αν δουλέψει. Αυτό τώρα μπορεί εσείς που είστε, η επόμενη γενιά, που θα βλέπετε τέτοιες εικόνες, είναι αυτό μια τεχνική, το volume rendering, δεν είναι μέλλον, γίνεται πολύ εύκολα με τους καινούριους αξονικούς, οπότε μπορείς να πάρεις το πνεύμα, να το γυρίσεις, να πει ο χειρουργός να θέσει, να δει τους βρόχους έναν σε επίπεδο 3D, γιατί όσο κι αν είναι εξοικειωμένοι κάποιος με την απεικόνιση την ακτινολογική, όλοι οι γιατροί, οι χειρουργοί και οι κλινικοί, πιο πολύ στο νου τους, γιατί αυτό διδασκόμαστε και μάλλον έτσι πρέπει να γίνεται. Έχουν την ανατομία που μαθαίνουμε από το πρώτο, δεύτερο, τρίτο έτος, που είναι η ανατομία, δεν είναι σε εγκάρσιο επίπεδο. Ο βασιλιάς της απεικόνισης είναι το εγκάρσιο επίπεδο, μέσα από το εγκάρσιο δημιουργούνται το στεφανιαίο, το βέλαιο κλπ. Μέσα από αυτά τώρα με τις σύγχρονες τεχνικές που δεν είναι μέλλον, είναι πάνω αυτό που μπορεί πολύ εύκολα να γίνει. Θες όμως να έχεις αυτή την 3D απεικόνιση και αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ εύκολο πλέον. Και εσείς στο μέλλον θα βλέπετε, άμα γίνετε παιδίατροι ή παιδοχειρουργοί, θα βλέπετε τέτοιου είδους εικόνες πολύ άμεσα. Προχωράμε σε μια άλλη νόσο που είναι η συγγενής αδενοματώδης κυστική δυσπλασία. Δεν θα λέμε πολλά πράγματα, αυτά μπορείτε να τα διαβάσετε. Πάντα να σκέφτεστε συνωτές βλάβες. Τώρα, βλέπετε ότι πάντα, βλέπετε καρδιοπάθειες και λοιπά, αυτό που λέγαμε πνεύμονας, θώρακας, όλα μαζί. Σαν αν είστε γυναικολόγοι και δείτε πολυδράμιο καμπανάκι ότι κάτι μπορεί να γίνεται. Τώρα, η διάγνωση γίνεται τώρα πλέον πολλές φορές με το υπερυπογράφημα του προγεννητικό. Είτε γιατί έχουμε έναν νεονό, αν δεν έχει βρει αυτός που κάνει το προγεννητικό έλεγχο, δεν το έχει βρει πριν, ώστε ότι όταν κάνει κάτι, αλλά πώς να ξέρει στην γέννα και λοιπόν το παιδί μπορεί να έχει αναπνευστική δυσχέρεια, να το βρούμε τελικά όταν θα έχει αναπνευστική δυσχέρεια των νεογνών, να προχωράμε λίγο πιο γρήγορα, γιατί έχουμε πολλά να πούμε. Και εδώ έχουμε τρεις μορφές. Προφανώς δεν πρέπει να θυμάστε το 70 και το 20 και το 25, απλώς να θυμάστε ότι υπάρχει μια μορφή που έχει πολύ μεγάλες βλάβες, η άλλη μορφή έχει μικρότερες από 10% και η άλλη έχει μικρότερες, μπορεί να έχει μικροκυστική μορφή της συγγενούς αδενοματώδους κυστικής δυσπλασίας. Εδώ τώρα, ποιο είναι το παθολογικός πνεύμονας, αυτή είναι εδώ την ακτινογραφία. Ποιος έχει το κέρσορα? Ποιος είναι ο παθολογικός πνεύμονας? Πάλι δεξιά, μπράβο. Και το επόμενο είναι, το οποίο είναι μια υπεραϊζόμενη περιοχή, έτσι. Και βλέπουμε στην αξονική τομογραφία, δεν βλέπουμε πια αυτό που βλέπαμε, έναν υπεραϊζόμενο, αλλά διατηρούσε φουσκωμένες υποσελίδες. Ουσιαστικά βλέπουμε εδώ πέρα κίστες. Βλέπετε, αυτή είναι η τυπική απεικόνιση.
θύμωση που το ξέρουμε από το προηγούμενο slide. Εδώ τώρα έχουμε ένα νεογνάκι. Και εδώ είναι ένας υπέρηχος. Εδώ πάντα προσέχετε τι γράφει δεξί-αριστερό. Άμα κάνετε προγεννητικό έλεγχο, θα έχετε οδηγά σημεία, δηλαδή πού είναι το δεξί και πού είναι το αριστερό. Αλλά εφόσον έχουμε αυτό εδώ πέρα, εδώ τι βλέπετε, βλέπετε τίποτα παθολογικό. Αυτή είναι η καρδιά σας, λέω. Η επόμενη συνάδελφος, όπως βλέπετε σε αυτό το υπέρηχο, είναι υπέρηχος, εγκάρσια τομή, δηλαδή είναι κάπου εδώ στο θωρακάκι του παιδιού. Βλέπεις τίποτα, σου κάνει εντύπωση. Αυτό εδώ είναι η καρδιά. Αυτός άρα είναι ένας ο πνεύμονας και αυτός είναι ο άλλος ο πνεύμονας. Βλέπεις το περίεργο. Αυτό εδώ τι είναι υπόϊκο, είναι κάποιο εξιστικό. Άμα το είδε αυτός που κάνει το γεννητικό έλεγχο, έχει βάλει τη διάγνωση. Αυτό είναι σε σάτστελ, δηλαδή σε οβελία τομή, στον υπέρηχο. Και αυτό εδώ πέρα είναι μαγνητική του εμβρίου. Προφανώς ξέρετε ότι γίνονται μαγνητικές στα εμβρία, έτσι. Και ακόμη καλύτερα βλέπουμε αυτές τις σχιστικές περιοχές στον πνεύμονα, ο οποίος είναι, όπως να καταλαβαίνω καλά, ο δεξιός πνεύμονας. Ο δεξιός πνεύμονας από κάτω έχει το σηκώτη, άρα είναι δεξιά, αν και αυτό πάντα δεν σημαίνει ότι μπορεί να έχει αμφιθωθεί κλπ. Αλλά βλέπουμε αυτές τις σχιστικές περιοχές, έτσι, high signal στις T2 εικόνες. Το τι είναι T2 εικόνες το βλέπετε προφανώς γιατί όλα τα υγρά είναι άσπρα. Έτσι. Και έτσι έχουμε αυτή τη διάγνωση προγεννητικά. Εδώ έχουμε πιο μεγάλες κίστες, οι οποίες έχουν και φλεγμονώδη στοιχεία, γιατί αυτό το νόσημα δεν είναι μόνο τη δημιουργία μοιραστική δυσχέρεια, είναι ευάλωτο κατά τη διάρκεια λοιμώξης. Και περνάμε σε μια άλλη οντότητα, πνευμονικό απόλυμα. Το έχετε ακούσει? Το πνευμονικό απόλυμα. Λοιπόν, είναι ένα τμήμα μη λειτουργικού πνευμονικού παρεχήματος που ουσιαστικά δεν επικοινωνεί με το τραχεοβροχικό δέντρο, αφού δεν επικοινωνεί, τι θα κάνει? Λοιμώξεις θα κάνει. Διαφεύγουν οι εκκρίσεις. Λοιπόν, μπορεί να δείτε έναν νεαρό, μπορεί να μην είναι παιδιατρική, μπορεί να δείτε έναν νεαρό άντρα που κάνει επανειλημμένες λοιμώξεις σε ένα σημείο. Κάνει ένα εμπί. Βάλτε στο νου σας ότι μπορεί να έχει απόλυμα και πρέπει να γίνει εξέταση για να δούμε αν υπάρχει κάτι τέτοιο. Συνήθως όμως γίνεται στην παιδιατρική, στον παιδιατρικό πληθυσμό και δύο είναι οι μορφές.
Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Όλο αυτό. Νομίζω ότι δείχνει όλη την... Αυτά εδώ πέρα που είναι πιο λογοτά, όπως και αυτό, δείχνει μια τεράστια πνευμονία, διήθηση, η οποία δεν ξέρω καν αν έχει λίγο αεροπροχόγραμμα και βλέπεις μέσα τα αγγεία, δεν είναι δηλαδή πνευμονική εμβολία, αφού έτσι πάνε τα αγγεία, και το κλου στη διάλωση είναι η αρτηρία αυτή εδώ, σε θηρητή, η οποία πηγαίνει σε αυτή τη βλάβη. Άμα το δεις αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει άλλη διάγνωση. Θα το πετύχαμε. Τότε θα έρθει ένα νέο αγόρι, ας πούμε, που συνήθως είναι στα αγόρια να κάνει εξωτερική χωρίς να έχει λόγο. Μπορεί να το δεις. Θα δεις μια αρτηρία, η οποία είναι σε λάθος θέση. Δεν είναι η κατιούσα αρτηρία, όταν θα είσαι ακτινολόγος και κλινικός και θα βλέπεις με τη κατιούσα αρτηρία, η κατιούσα αρτηρία είναι στο άλλος. Έτσι, άμα φύγουν τα τρία αγγεία από το τόξο, ύστερα κατεβαίνοντας δεν τα βλέπεις τα αγγεία, βλέπεις κάτι ψηράκια, τα οποία άμα δεις ένα μεγάλο αγγείο το οποίο πηγαίνει προς το πνεύμα, δεν υπάρχει. Ανατομικά δεν υπάρχει τέτοια παραλλαγή. Αυτή είναι η νόσος. Λοιπόν, εδώ τώρα, εσύ, εδώ τι βλέπεις σε αυτή την ακτινογραφία. Γράφει εκεί, αλλά πες μας λίγο τη σκέψη σου. Άμα δεις αυτή την ακτινογραφία, είναι ισολογική. Δείξτε μας. Γύρω-γύρω δείξε που είναι, έστω και γύρω-γύρω. Εδώ λέει κιόλας, έχει λυσάρι είναι αυτό, λέει μια τριγωνική ακτινοδιαφάνεια. Δείξτε μας με το τέτοιο, πού είναι, μην αγχώνεστε, αφού φαίνεται. Πού είναι αυτή. Θα τη δείξω εγώ. Αυτό εδώ είναι. Εδώ. Τι γράφει εδώ. Αδιαφάνεια στο δεξιό κάτω πνευμονικό πεδίο. Η λέξη πεδίο να τη θυμάστε, όταν βλέπετε ακτινογραφίες δεν λέμε κάτω λογός, λέμε πεδίο, έτσι. Διότι μπορεί να είναι ο άνω λογός, φτάνει μέχρι σχεδόν το διάφραγμα το πρόσωπο του άνω λογού. Όταν θα σχολιάζει κάποιες ακτινογραφίες, θα λέτε άνω μέσω κάτω πνευμονικό πεδίο. Αυτό πιστεύω ότι θα έχετε διδαχθεί να κάνετε εισαγωγή στην ακτινολογία. Άρα, εδώ τι γράφει, έχουμε το λυσάρι πάλι, παρά το δεξιό καρδιακό χείλος, χωρίς να το ασαφοποιεί, πράγμα που δηλώνει ότι βρίσκεται στο δεξιό κάτω λογό. Αν το ασαφοποιούσε, πού θα ήταν δηλαδή. Τι ακουμπάει την καρδιά της δεξιές καρδιακής πυλώνας. Ο δεξιός μέσος. Πίσω στην ακτινολογία, μάθημα νούμερο 1. Το δεξιό καρδιακό χείλος, για να ασαφοποιείτε, πρέπει να είναι βλάβη στο δεξιό μέσο λογό. Ασαφοποίηση τι σημαίνει. Σημαίνει ότι έχουμε δύο πυκνότητες, οι οποίες μοιάζουν, μια μάζα, μια πνευμονία, και δίπλα στην καρδιά δεν αφήνει να φαίνεται το όλα. Στην ακτινολογία, ειδικά στις απλές ακτινογραφίες, είναι όλα θέμα διαφορών πυκνοτήτων. Έτσι, διαφορά στο τι βλέπει το μάτι. Άμα είναι οι ίδιες οι πυκνότητες, το μάτι τις βλέπει σαν μία. Προχωράμε. Να το αυτό που σας έλεγα. Έχεις εδώ μία διήθηση, μία ατελεκτασία. Δείξτε την λίγο. Δείξτε την ατελεκτασία, είναι πολύ εύκολο να τη δεις. Ήρθε ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πνευμονία. Βάλτε το στο τέτοιο και εγώ το βοηθώ. Άμα το βάλεις εδώ και θα το οδηγήσεις, φαίνεται. Βάλτε το στο λεπτό αυτό, γιατί ξέρεις με το χέρι ύστερα που είναι και βάλτε. Θα το δείξω εγώ. Αυτή εδώ είναι μία που λες, μπορεί να είναι και πυρετό και λες ότι έχει ατελεκτασία.
ισχύει εδώ. Δέστε, να προχωράμε. Ένα τεράστιο, είναι οικιστικό, θα πούμε ότι είναι όγκος, θα πούμε, αλλά δέστε αυτό, δεν υπάρχει τέτοιο αγγείο. Άρα έχεις ένα αγγείο που πηγαίνει σε ένα βήμα πνεύμονα το οποίο δεν αερίζεται, είναι απόλυμα, είναι απομονωμένο, όπως λέει και η αγγλική λέξη, και άρα βάζεις τη διάγνωση του απολύματος και εκεί που είναι απλώς αντιβίωση μόνο, θα σου ξανάρθει με την πνευμονία, οπότε πρέπει να πεις στην ηλεκτρική εκτίμηση, γιατί μάλλον αυτό το πράγμα πρέπει να βγει, γιατί θα είναι μια μόνιμη αιστεία λοιμώξη. Και εδώ όμως, τώρα εδώ δεν φαίνεται καλά, γιατί έπρεπε να έχουμε πιο κατεβασμένα τα φώτα. Ίσως αυτό εδώ πέρα φαίνεται πιο καλά. Εδώ γίνεται κάτι. Εδώ αυτός είναι ο φυσιολογικός πνεύμονας του εμβριάκι. Αυτός που έβαλε τη διάγνωση, ξέρετε γιατί την έβαλε? Γιατί είδε αυτή τη γραμμή. Και τι είναι αυτή? Είναι ένα αγγείο που πηγαίνει σε αυτό το απομονωμένο τμήμα του πνεύμονα και έθεσε πριν από τη γέννηση προγεννητικά τη διάγνωση του απολύματος. Οπότε ξέρουμε ότι το παιδί είναι πιο έτοιμοι όλοι, αν και τώρα δεν θα έχει, ας πούμε, δυσχέρεια μυστική μόλις γεννητήλα, μπορεί και να έχει και πρέπει να είναι πιο alert όλοι στο να κάνουμε αυτό το παιδί. Λοιπόν, τελειώσαμε το πνεύμονα, πάμε στην κοιλιά, ατρεξία του ισοφάγου. Τώρα, αυτά, ούτε τα θυμάμαι κι εγώ καλά, και εσείς προφανώς δεν τα θυμάστε καλά, για να μιλήσετε για συγγενείς παθήσεις, πρέπει πάντα να γυρνάτε στο βιβλίο της διαβητολογίας. Τόσο άχαρο, όταν το διαβάζεις, τόσο ανέφερα δύσκολο να το περάσεις, αλλά σε όλες τις συγγενείς παθήσεις, άμα γυρίσεις στην διαβητολογία, θα καταλάβεις γιατί έγινε αυτή, τι πήγε στραβά, δηλαδή όταν γινόντουσαν η οργανογέννηση. Αυτό διαβάστε το, κάπου μπορεί να σας ρωτήσει κάποιος, μπορεί να μπει κάποια ερώτηση κάποιο. Ξανά τα ίδια, συναφείς ανομαλίες. Έχετε ακούσει για αυτό το σύνδρομο, ας πούμε? Εγώ δεν το έχω δει και ποτέ, τώρα δεν είναι και πρωτοκτηνολόγος, σύνδρομο Πότερ. Όταν διαβάζετε κάτι, σας το λέω για να ο τρόπος με τον οποίο σκέφτεστε. Εδώ δεν έρχεστε για να μάθετε και να αποκτήσετε πληροφορίες και να γεννήσετε το σκληρό δίσκο, έρχεστε για να μάθετε να σκέφτεστε. Ο σκληρός τώρα είναι τόσο στα κινητά σας, που όποιος δεν μπορεί ούτε αυτό το εύρος των γνώσεων, ούτε τον. Εκεί παλιά πηγαίνανε στους τόμους και λοιπά. Τώρα πατάτε ένα κουμπί και βλέπετε ποιο είναι το σύνδρομο. Όμως, κάθε φορά που βλέπετε κάτι, να το τσεκάρετε. Ο πιο σπουδαίος που σας το λέει, ο πιο μεγάλος δάσκαλος που σας το λέει, έχετε. Εμείς όταν μας έλεγε κάποιος κάτι, δεν είχαμε τρόπο να το ελέγξουμε. Υπήρχαν άνθρωποι που θεωρούνταν πάρα πολύ σπουδαίοι που λέγανε ανακρίβειες. Λοιπόν, και εγώ λέω, τι σύνδρομο είναι αυτό? Βλέπω, ανοίγεις και βλέπεις. Πολύ απλά. Και λέω, τι, αφού δεν φαίνεται να έχει ατρεξία. Λοιπόν, είναι ένα σύνδρομο το οποίο έχει πολλές, το οποίο δεν είναι της παρούσης, έχει πολλές συγκεκριμένες αμφιβολίες, πολύ κακή πρόγνωση και για να το θέσεις πρέπει να έχεις ελάσσονα και μείζωνα κριτήρια. Έβαζες εδώ τα μείζωνα κριτήρια, δεν υπάρχει. Άμα πας εδώ κάτω, το βλέπεις, ισοφαγητική ατρεξία. Έτσι. Άρα είναι ένας τρόπος να σκεφτόμαστε ότι όταν έχουμε ένα νεογνώ με πολλές συγγενείς ανομαλίες, πρέπει να το ψάξουμε. Πρέπει να ψάξουμε άλλες συγγενείς βλάβες και πιθανόν να αποτελέσει, γιατί εδώ πέρα η διάγνωση λέει μπαίνει, βάζεις 3 μείζωνα και 2 ελάσσονα ή κάτι τέτοιο, το ανοίγεις, το βλέπεις, δεν χρειάζεται να το θυμάσαι αυτά τα πράγματα, έτσι. Απλώς να βλέπουμε ότι είναι μια σοβαρότατη συγγενής ανομαλία, την οποία πρέπει να ψάξουμε και να δούμε ποια είναι η λύση για το παιδί. Αυτές είναι οι μορφές, με σκίτσα, της ατρεξίας του ισοφάγου. Η πιο συχνή, οπότε το πιο συχνό νομίζω ότι πρέπει να μας μένει πάντα. Και τώρα αυτό αφού είναι 1%, λίγο δύσκολο να το δείτε. Εκτός αν γίνεται, ξέρω, πάτε σε κανένα κέντρο που βλέπουν μόνο ατρεξίες του ισοφάγου, προφανώς θα το δείτε. Σε κάποιο άλλο κέντρο. Η πιο συχνή ατρεξία είναι αυτή, δηλαδή δεν σταματάει ο ισοφάγος, περιφερικότερα όμως έχει συλλήγιο με την τραχεία, άρα εμείς, αυτό εδώ πέρα είναι κομμένο και από εδώ και από εδώ, άρα πρέπει να γίνει κάτι. Και εδώ πέρα είναι αυτό το λεγόμενο ΙΤΑ, 4% αλλά σημαντικό, όπου
το συρρίκιο δεν έχει αντρεσία, αλλά υπάρχει συρρίκιο. Το λένε ήττα γιατί έχει ένα πολύ μεγάλο συρρίκιο μεταξύ του ισοφάγου και της τραχείας. Πώς δουλεύουμε εμείς με αυτά. Θα δεις εδώ, θα τα διαβάσετε αυτά εδώ πέρα, δεν χρειάζεται πολύ. Προτείνω να το πάρετε το βίντεο να διαβάσετε, γιατί νομίζω ότι είναι πολύ απλά και θα τα δείτε. Τι κάνουμε στην εθνογραφία. Βάζεις έναν καφετήρα, πρώτα απ' όλα έχεις ένα παιδί το οποίο γεννήθηκε, αμέσως το μωράκι δηλαδή γεννήθηκε και ο γάζης άντρα δεν μπορεί να πιει γάλα, μύγεται. Έτσι, τι θα κάνει ο νεονολόγος, θα βάλει ένα καθετηράκι εδώ και θα δει το καθετηράκι δεν περνάει, μπορεί να βάλει και λίγο σκιαγραφικό, κυρτώνει το άκρο, άρα τα βάσα πιθανότητα έχει ατρεσία ισοφάγου. Ποιο τύπο ισοφάγου έχει. Τι άλλο θα δούμε. Εδώ, κυρίως αυτό έχει αέρα. Αυτό έχει ατρεσία ισοφάγου, πώς έφτασε ο αέρας στην κοιλιά. Δηλαδή, όταν είναι μέσα στην μικρή ζωή δεν έχει αέρα στα αέρα. Έτσι. Πώς έφτασε ο αέρας. Άρα, ακριβώς, άρα σημαίνει ότι εκκλείστηκε. Και πηγαίνει ο αέρας από την τραχεία. Δηλαδή έχει αυτή τη μορφή. Έτσι. Από εδώ δεν μπορεί να περάσει ο αέρας, αλλά από την τραχεία πηγαίνει στην κοιλιά. Άρα έχεις βάλει με μία απλή εθνογραφία τη διάγνωση του συρρικίου και του τύπου του συρρικίου, της ατρεσίας και του τύπου του συρρικίου. Εδώ τώρα έχουμε ένα παιδί το οποίο έχει πνευμονίες. Δεν είναι πολύ μωρό, δεν είναι ογνώ. Τι λες, πού είναι, πού είναι οι πνευμονίες, γιατί δεν το έχεις το παιδί, είσαι παιδίατρος του ιατρείου σου, ήρθε, έστειλες μια εθνογραφία, κάνει πνευμονία, θεραπεύεται και στα ξανά και ξανά κάνει πνευμονία, ένα πνευμονάκι. Έξω από 5 μηνών, 6 μηνών. Πού είναι οι πνευμονίες που το παιδί. Μία είναι εδώ, αν καταλαβαίνω καλά, έτσι δεν είναι. Ό,τι θα την έλεγες είναι στο τέλειο. Αλλά είσαι σχεδόν σίγουρη ότι είναι πνευμονία. Αυτό το σήμα πώς λέγεται εδώ που έχει τον αέρα. Το ακτινολογικό. Είναι μια ακτινοδιαφάνεια με αεροβροχώμα. Τυπική απεικόνηση μιας προβόδους πνευμονίας. Και ύστερα ξανά έρχεται και έχει εδώ πέρα πάλι κάτι. Πρέπει να σκεφτείς ότι κάτι δεν πάει καλά. Μπορεί να κάνει ένα παιδάκι συνέχεια πνευμονίες. Βάζει το ειρηνογαστρικό καθετήρα, έτρωγε το παιδί καλά. Ο ειρηνογαστρικός καθετήρας, να του είναι αυτός εδώ, πέρασε στο στομάχι. Τι πρέπει να κάνει. Βάζει βάριο, δηλαδή δίνει στο παιδί να καταρχεί βάριο, πολύ αραιωμένο. Και τι δείχνει, ότι από εδώ που είναι ο ισοφάγος, περνάει το βάριο στην τραχεία και έχεις δηλαδή την κλασική περίπτωση του ήτα τράχιο του σφαιρικού συρρικίου. Τόσο απλά. Προχωράμε από αυτό και φτάνουμε στις κίστες διπλασιασμού του εργαστηριακού σωλήνα. Είναι σπάνιες οντότητες. Θα γυρίσετε στην ευλογία σας να δείτε γιατί γίνεται αυτό, να μην τα λέμε. Τώρα πώς θα εμφανιστεί. Θα έχει δυσφάγεια, θα έχει βήχα, θα έχει πόνο, μπορεί να έχει αρρυθμίες, μπορεί να έχει δηλαδή άτυπα συμπτώματα. Και συνήθως αυτές οι κίστες δεν επικοινωνούν με το ισοφαγικό παύλο. Λοιπόν, μπορεί να δεις μία βλάβη, η οποία είναι σαν μια μάζα πνότης μαλακών μορίων. Μπορεί να δημιουργεί εντύπωμα στον ισοφάγο, αλλά τελικά θα καταλήξεις όταν βλέπεις μια τέτοια βλάβη, δεν είναι τόσο εύκολο. Πας στην αξονική ή μπορεί και στην μαγνητική τομογραφία. Θα έχεις μια δομή με κυστικούς χαρακτήρες στην αξονική τομογραφία και πώς θα μου πεις τη λέξη κυστικό στην αξονική τομογραφία, γιατί λέμε κυστικό, γιατί έχει μια βλάβη. Ωραία, και τι πυκνότητες. Χαμηλές. Άμα δεις μια βλάβη που έχει μέσα 10 χάους γλυκούνι, λες αυτό είναι ρόλο.
Άμα δεις το 80, δεν θα πεις ότι έχει σκίστη. Στη μαγνητική, γιατί φαίνεται χαμηλότερο αν και υψηλότερο του, γιατί είναι το μυαλό, γιατί είναι ένα ιδρυτικό πράγμα. Μπορεί να μην είναι καθαρό τόσο ορόδος, αλλά είναι. Τα πράγματα δηλαδή είναι πιο απλά όσο φαίνονται. Τώρα εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται καλά η ακτινογραφία, είναι ανώγωνο, πολύ μωρό. Βλέπουμε μια βλάβη εδώ, κάνουμε προφίλ, λέμε αυτό είναι πίστιο μεσάβλιο, μέσο μεσάβλιο, τι γίνεται. Και γίνεται υπέρηχος, δεν φαίνεται καλά εδώ, γιατί δεν έχουμε καλά τα φώτα, νομίζω ότι πρέπει να σβήσουμε και άλλα φώτα, αλλά εκείνο που θα δει ένας παιδοακτινολόγος που αυτοί επειδή δεν θέλουν να κάνουν εξωτερικές και θετικά να κάνουν, έχουν τρομακτική εμπειρία να τη χρησιμοποιήσουν περίπου, άμα γίνεται παιδοακτινολόγοι, είναι μια καταπληκτική ειδικότητα. Πρώτον δεν θα φοβάστε τα παιδάκια, γιατί να ξέρετε όλοι στη νοσοκομεία αυτή φοβούν τα παιδάκια, όλοι βλέπουν τα παιδάκια στους διαδρόμους και κόβεται τα πόδια τους, διότι να κάνεις λάθος διάγνωση στο παιδάκι, προφανώς είναι πιο βαρύ, το να κάνεις λάθος διάγνωση είναι περίεργο και δεν έχει αξία τη ζωή του. Περίεργο εννοείται. Λοιπόν, αυτοί που λες άμα το κάνουν οι παιδοακτινολόγοι, βλέπουν εδώ πέρα ότι είναι, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, ότι έχει αυτό εδώ πέρα που δείχνει το βελάκι είναι ένας βλενογόνος, είναι πολυστρωματική και από πίσω είναι ο μυϊκός χιτώνας. Οπότε μόλις το αυτό είναι γαστρικό πράγμα. Δηλαδή το τύχημα είναι του γαστρικού σωλήνα. Ξέρεις την οντότητα για να πας από τη διάγνωση και από την απεικόνηση στη διάγνωση, γι' αυτό το AI δεν ξέρω πώς θα το κάνει αυτό, μπορεί να το κάνει κάποια στιγμή, καλύτερα από ό,τι το κάνουν οι γιατροί. Πρέπει να ξέρεις την απεικόνηση τη βλέπεις, αλλά αυτό πρέπει να συνδυαστεί. Το παιδί, πόσο μηνών είναι, δεν θα το πεις αυτό το πράγμα σε έναν, άμα δεν έχεις τη βλάβη σε έναν άνθρωπο 80 χρονών, θα πεις έχει και στην πλησιασμό του σοφάρου. Είναι πολύ σπάνιο να μην το έχει βρει, να μην το έχει κάνει στον αιώνα. Έτσι. Η epidemiologia, γι' αυτό έχει σημασία. Είναι ποιες βαθύσεις βρίσκεις, σε ποια ηλικία τις βρίσκεις, τι εντόπιση, location, τι κλινικά στοιχεία έχει ΕΡΠΕ, έχει και έτσι πας στη διάγνωση. Μόνο τους εικόνες δεν ούτε βγάζουν οι διζάντες από κάτω, ούτε βάζουν τη διαγνώση. Και βέβαια ούτε μία μόνη ειδικότητα μπορεί να βάλει όλες τις διαγνώσεις. Αλλά αν προωθεί αυτό το πράγμα ένας παιδοακτινολόγος και έχει και ένα παιδεία του παιδοακτινολόγου και υπάρχουν ζήτητο πρώτα, αυτό θα βγουν εύκολα ότι ήταν μια κίστη. Και τώρα πάμε στην αξονική τομογραφία, είναι αυτό που λέγατε και πριν, ότι είναι μια βλάβη με πολύ χαμηλές πυκνότητες, δέστε πόσο μεγάλη είναι, πιέζει το μπρόχο, στεφανία ανασύνθεση, οβελία ανασύνθεση και εδώ πέρα, θα το διαβάσετε και μόνοι σας ελπίζω από την παρουσίαση, λέει τα νοσοκομεία τρίματα είναι φυσιολογικά. Γιατί το τονίζει αυτό? Μια κλειστική βλάβη στο πίστιο μεσάβλιο και πάτε και δέστε τα σπονδυλικά τρίματα. Γιατί? Τι άλλο μπορεί να είναι στο πίστιο μεσάβλιο μια κλειστική βλάβη? Γιατί πρέπει να τα κοιτάξεις? Μήπως είναι νευροβλάστημα, είναι λίγο δύσκολο να είναι κλειστικό, αλλά αυτό που σκέφτηκες ότι μπορεί να είναι πίστιο μεσάβλιο νευρογενούς προέλευσης βλάβη, άρα πρέπει να δεις μήπως βγαίνει από το τρίμα. Αν ήταν μια κλειστική βλάβη, προφανώς δεν θα ήταν νευροβλάστημα, αλλά τι θα μπορούσε να είναι? Αν βγαίνει, μια μηνυκοκύλα. Έτσι. Πίστιο μεσάβλιο, νευρογενείς βλάβες, το νευροβλάστημα είναι ακραία, πρώτα απ' όλα δεν είναι σε τόσο πολύ μωρά, γι' αυτό λέμε εντόμηση ηλικία κλπ. Αλλά ο τρόπος αυτό που πήγες να σκεφτείς είναι πάρα πολύ ωραίο και μην τρέπεστε να σκέφτεστε, να λέτε, γιατί τώρα είπαμε παίζουμε τα πράγματα των αστέρων. Δεν κάνετε τέτοιο, γιατί κάνετε όταν θα βρεθείτε μπροστά σε αυτή τη μάνα, η οποία μπορεί να σας δαγκώσει, ας πούμε, δεν είναι έτοιμη να σε φάει. Τότε θα πρέπει να απαντήσεις μερικές φορές και γρήγορα για αυτήν πρόκειται. Αστεράκι είναι που δείχνει ένα πυκνό. Αστεράκι που λέει, ξέρω εγώ, σου λέει ότι είναι η πυκνότητα κλπ. Αυτά συμμετέχουν ότι είναι, θα σας τα βάζω από κάτω, είναι, τα περισσότερα είναι, δεν είναι από το δικό μου αρχείο, γιατί δεν είμαι παιδοακτινολόγος. Μπορείτε να βρείτε παρόλο περιστατικά στο ίντερνετ και κάτω γράφω τη βιβλιογραφία. Και όταν πατάτε, κάνετε και μόνοι σας ένα
τέτοιο. Πατήστε, ας πούμε, εκεί στη διπλασιασμή σου πάνω, το που θα βλέπετε λίγο τις εικόνες, λίγο αυτό και ξαπλωμένοι να είστε και στην παραλία, δηλαδή δεν είναι τόσο cool, αλλά αν σας κάνει εντύπωση μια. Και έτσι προχωράμε όλοι. Και έτσι δεν χρειάζεται πάντα να είσαι αφοσιωμένος και δεν ξέρω τι. Την ιατρική σας θα την προχωράτε και με πιο εύκολους τρόπους. Λοιπόν, προχωράμε τώρα. Υπερτροφική πυλωρική στένωση. Αυτή είναι μια σχετικά συχνή πάτηση. Θα τη δείτε την πάτηση. Αυτή θα την ακούσετε, δεν ξέρω τι παιδευτική κάνατε. Τελειώσετε. Θα τη δείτε, δεν είναι τόσο σπάνια πάτηση. Τι είναι, είναι η πάχυνση. Αν θυμάστε ότι υπάρχει και μυλίες στιβάδες, μυλίες μυϊκές ίνες, αλλά είναι κυκλοτερείς οι μυϊκές ίνες. Η υπερτροφία αυτών των μειών κάνει την στένωση του πυλωρού, η οποία στένωση του πυλωρού γιατί μας αναπλήρει, γιατί δεν μπορεί να βγει στο στομάχι πάρα πολύ απλό. Έχεις ένα νεονάκι που τρώει και κάνει αυτό. Το οποίο προφανώς είναι πρόβλημα να έχεις ένα νεονάκι που δεν μπορεί να φάει και θα δαπάνω. Θυμηθείτε το εξής από την κλινική εικόνα, που το μάθημα μας δίνει την κλινική εικόνα, αλλά όταν είστε καρδιολόγος, να είστε επικλινικός, πρέπει να συνδέετε την κλινική εικόνα. Ο εμετός που κάνει το παιδάκι που έχει πυλωρική στένωση δεν έχει πολύ μέσα, δεν είναι χολόδης. Είναι μια ροκέτα, πάπου δηλαδή μπορεί να κάνει παιδί ροκέτα, να πάει ο εμετός στον τοίχο. Αλλά δεν θα έχει πολύ, γιατί. Γιατί δεν θα έχει πολύ μέσα, δεν θα είναι χολόδης. Ακριβώς, πρέπει το βέβαια που δεν έχει τρέξει πολύ εκεί πέρα. Έτσι, πολύ σημαντικό όμως για αυτό το διαγνωστικό και για τον παιδίατρο και για τον χειρουργό. Και επίσης είναι τόσο πολλές φορές διωγγωμένος και παχυμένος ο πυλωρός που το παιδίατρος το πιάνει. Είναι το σημείο της ήλιας, δηλαδή πιάνει μέσα στην κοιλίτσα του μωρού ένα ολόκληρο πράγμα, λέγεται το σημείο της ήλιας, δηλαδή πιάνει τον υπερτροφικό πυλωρό. Άρα, θα δούμε τα παραδείγματα πιο πολύ, αυτά διαβάστε τα. Δεν μπορεί να διάσει το στομάχι. Περιστατισμός κινείται το στομάχι και δεν μπορεί να διώξει το περιεχόμενο. Και έχουμε παλιά σημεία ακτινολογικά, μπορεί να τα ξαναδείτε, αλλά τα λέω παλιά. Καμιά φορά είναι η ιστορία της ιατρικής, αλλά είναι καλό γιατί καταλαβαίνουμε και πώς έφτασε η ιατρική να είναι εδώ, αλλά και μπορεί να τα δούμε κιόλας. Λέει σημείο της κάμπιας, σημείο της κορδής, σημείο του μανιταριού. Τι είναι η κάμπια? Διατείνεται το στομάχι, προσπαθεί δηλαδή όπως κάνει η κάμπια και δεν μπορεί να περάσει. Και το βλέπετε ο αέρας είναι εδώ. Αυτό είναι το σημείο της κάμπιας. Αυτό είναι το σημείο του μανιταριού. Διατεταμένο στομάχι, εδώ στενωμένο και εδώ πέρα ο πυλωρός κάνει ένα μανιταράκι. Και είναι το σημείο της χορδής, δίνεις μέσα από το ρινοβαστρικό καθετήρα, δεν περνάει τίποτα, μια χορδή. Αυτά τα γράφουμε από το νομίζω και στην βιβλική σας στο βιβλίο, το γράφω, τα δείτε γραμμένα και στα βιβλία. Δεν θα είναι αυτό που όταν θα σκεφτείτε πυλωρική στένωση θα ζητήσετε και θα πείτε στον παιδοκρινολόγο πες μου αν έχει το σημείο της κάμπιας. Τι ήξερετε θα ζητήσετε? Σε ένα παιδάκι που πιάνει αυτός κάνει έμετο και ο παιδοχειρουργός πιάνει εδώ ένα ρουμπαλάκι. Τι ήξερετε θα ζητήσει? Είναι εξέταση εκλογής. Ένας παιδό, ακόμη και γενικοί ακτινολόγοι, μπορούν να τη βάλουν δέστε τι ευαισθησία και ειδικότητα έχει αυτή η σπάνιο πράγμα για αγωνιστική μέθοδο. Τώρα 97 και 100% είναι τρελέζεται, που σημαίνει ότι βάζει τη διάρκεια του μεθαίου. Την υποπτεύεται ο κλινικός, τη ζητάει και βέβαια δεν έχει ούτε ακροβολία, δεν έχει τίποτα. Και τι γίνεται? Αυτό είναι το σχηματάκι. Εδώ έχει τα νούμερα. Πρέπει το μήκος να είναι κάτω από 15 χιλιοστά και το πάχος να είναι κάτω τη γράφη από 7. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή μετράει 2-3. Είναι τόσο απλό, μετράς το μήκος επειδή προσπαθεί, δεν γίνεται κιόλας ο πυλωρός. Έτσι. Και είναι πάρα πολύ απλό. Έχεις ένα διατεταμένο στομαχάκι, μετράς εδώ, βλέπεις την επιμήκυση, βλέπεις την πάχυση του κόμματος. Εδώ λέει δεν βλέπω τι λέει, 6 λέει. Παθολογικό είναι. Έκανε ένα υπερηχάκι, βέβαια αυτό θέλει βίντεο, όταν λέμε υπερηχάκι,
όμιλο, αλλά πρέπει να δεν είναι και τόσο δύσκολο. Σε έναν σχετικά έμπειρο, που είναι μια νόσος που είναι συχνή, που